Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πρόγραμμα καινούριο εκτροφής που λέγεται Dominant Blue Eyes. Όπως ξέρουμε, κάποιες κούρες αποχρώσεις, όπως εδώ της φίλης μας της Έλενας, το British στο συγκεκριμένο, solid αποχρώσεις, όπως είναι ένα blue, αυτό είναι εδώ πέρα ένα πανέμορφο γκρι British γατάκι. Δώστε τον ένα χειροκρότημα, γιατί είναι όντως πάρα πολύ όμορφο. Και η κυρία Έλενα είναι μια από τις εκτροφείς που συμπαθώ και εκτιμώ ιδιαίτερα. Βλέπουμε ότι σε αυτή την απόχρωση της φύσης το σωστό είναι να έχει πορτοκαλί μάτια, διότι η μελανίνη τους σε αυτές τις αποχρώσεις είναι υψηλή. Οπότε σήμερα θέλω να σας δείξω και το καινούριο πρόγραμμα εκτροφής που λέγεται Dominant Blue Eyes, που δεν είναι αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε στις πρώτες δύο φωτογραφίες, είναι δύο γατιά British πάλι. Το πρώτο είναι σε απόχρωση chocolate solid, δηλαδή είναι ολόκληρο σοκολατένιο. Και η δίπλα απόχρωση είναι cinnamon, είναι ολόκληρο το κανελί αυτό που λέμε. Έχουμε καφέ μάτια. Δίπλα ακριβώς βλέπετε δύο γάτες με τις ίδιες αποχρώσεις, αλλά με μπλε μάτια. Αυτό συμβαίνει διότι στα συγκεκριμένα γατιά η μελανίνη έχει κατέβει και δημιουργεί το χαρακτηριστικό των μπλε ματιών. Πάμε τώρα να δούμε πώς ξεκίνησε αυτό το χαρακτηριστικό. Το 1990, μια κλειστή εκτροφή που έκανα ένας εκτροφέας, είδαμε την πρώτη Maine Coon, όπου είχαμε το χαρακτηριστικό των μπλε ματιών σε απόχρωση που κανονικά δεν θα είχε μπλε μάτια. Τη συγκεκριμένη τη Maine Coon και όσα μωρά βγαίνανε μετά την ονόμασαν Altai. Κάπου στην πορεία αυτό χάθηκε, έσβησε και σταματήσανε και τα Altai να εκτρέφονται στο ρυθμό που είχαν ξεκινήσει. Και πάμε τώρα στο 2016, που είναι πάρα πολύ κοντά με τη σημερινή χρονολογία, όπου στην Ουκρανία, όπως βλέπουμε στη φωτογραφία τη δεύτερη, μια εκτροφέας, όπου βλέπετε και τους γονείς, βλέπετε και τους προγόνους πώς ξεκίνησε και πώς τελικά κατέληξε να βγει το Dominant Blue Eyes, από κλειστή εκτροφή κατάφερε σε σκούρα απόχρωση να δώσει μπλε μάτια. Πολλοί νομίζουν ότι αυτό το χαρακτηριστικό είναι από εργαστηριακή τροποποίηση, αλλά είναι λάθος. Δεν έχει μπει καμία γάτα σε εργαστήριο, απλά είναι από εκτροφή επιλεκτικής διασταυρώσεως, πολύ κλειστή εκτροφή. Και φυσικά, σε ό,τι ιδιαιτερότητα δώσει η φύση στα ζώα, ο άνθρωπος εντός εισαγωγικών και εκτός κάποιες φορές το εκμεταλλεύεται. Και το εκμεταλλεύεται για να ανιδρύσει και να το φέρει στην άψογη μορφή του και από άποψη υγείας. Λοιπόν, ποσοστά εμφάνισης μπλε ματιών. Όπως είπα λοιπόν πριν για τα Scottish Fold, ότι πρέπει ο ένας γονέας να είναι με όρθια αυτιά και ο άλλος με πεσμένα αυτιά, ώστε τα μωρά να είναι υγιή, το ίδιο ακριβώς όμως συμβαίνει και στα Dominant Blue Eyes. Στα Dominant Blue Eyes πρέπει ο ένας γονέας να έχει το γονίδιο και ο άλλος γονέας να μην έχει το γονίδιο. Δηλαδή, ο ένας γονέας να είναι Dominant Blue Eye και ο άλλος γονέας να είναι γατί με φυσιολογικά καφέ μάτια, όπως είδαμε πριν τον British που είχε έρθει εδώ live μπροστά σας. Το συγκεκριμένο γονίδιο είναι αυτοσωμικό κυρίαρχο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε ένα ζευγάρωμα το 50% των μωρών θα έχουν το γονίδιο αυτό. Βλέπετε τρεις διαφορετικές φωτογραφίες. Οι περιπτώσεις του να βγουν τα μωρά με Dominant Blue Eyes είναι τρεις. Στην πρώτη φωτογραφία βλέπουμε ένα Dominant Blue Eye που έχει δύο μπλε μάτια. Είναι κόκκινη απόχρωση που κανονικά θα είχε καφέ ή χρυσά μάτια. Και η δεύτερη φωτογραφία είναι και το φαινόμενο ντόμινο που βλέπουμε, που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και που είναι και ο στόχος μου στα επόμενα χρόνια της εκτροφής μου, να είναι ακριβώς στη μέση το πρόσωπο. Αλλά για άλλο λόγο το βλέπουμε εδώ, διότι έχει διαφορετικά μάτια. Είναι αυτό που λέμε ετεροχρωμία Odai. Το ότι είναι Odai δεν σημαίνει πως όλα τα Odai στην φύση είναι dominant. Dominant είναι αυτά τα οποία κανονικά δεν έπρεπε να έχουν ούτε το ένα ούτε το άλλο μάτι μπλε. Οπότε βλέπουμε ένα dominant Odai στη δεύτερη φωτογραφία. Και στην τρίτη φωτογραφία βλέπετε μια γατούλα British, η οποία είναι από γονείς dominant. Απλά τι έγινε? Έχει περάσει το γονίδιο στο μωρό. Το γονίδιο δηλαδή αυτή τη στιγμή, επειδή έχουν γίνει τεστ DNA, φέρνει το γονίδιο του dominant, απλά δεν έχει εκφραστεί στα μάτια. Δηλαδή δεν έχει κατέβει τόσο πολύ μελανίνη ώστε τα μάτια του να γίνουν μπλε. Όχι των εκτροφέων από το 2016 που είπαμε πριν μέχρι και σήμερα είναι να δημιουργήσει νέες φυλές με μπλε μάτια, όπως είπαμε πριν ότι είναι τα Altai και κάποια περίοδο είχαν βγάλει και τα Topaz. Απλά δεν συνέχισαν καθόλου την εκτροφή τους. Βέβαια, ένας πιο άμεσος και πιο βατός στόχος είναι να βάλουν μπλε μάτια σε φυλές οι οποίες κανονικά δεν είχαν μπλε μάτια, όπως είναι ένα Scottish Straight, ένα British. Παραδίπλα βλέπετε μετά ένα Sphinx, επίσης dominant. Κανονικά ήταν να έχει καφέ μάτια και τώρα έχει μπλε. Από κάτω βλέπουμε τη φυλή Ragamuffin. Δίπλα βλέπουμε ένα Scottish Fold, dominant επίσης, διότι έχει την απόχρωση Black Silver Marble που δεν βγαίνει με μπλε μάτια. Βγαίνει κυρίως με πράσινα είτε με χρυσά και εδώ έχουμε μπλε μάτια. Είναι επικρατές το γονίδιο πάνω στη γάτα. Παραδίπλα, πάνω δεξιά, όπως το βλέπετε εσείς, είναι ένα Tricolor Exotic που κανονικά έπρεπε να έχει επίσης καφέ μάτια και το βλέπουμε με μπλε. Και τέλος κάτω βλέπουμε μια πολύ αγαπημένη φυλή. Μοιάζει με Sphinx, αλλά δεν είναι Sphinx, λέγονται Elf. Κίνδυνοι και προφυλάξεις. Όπως ανέφερα και πριν, όταν γίνεται ζευγάρωμα με γονείς που φέρουν το γονίδιο, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα
να έχουμε το γονίδιο σε μετάλλαξη, το οποίο λέγεται DBE-RE. Εκεί τι γίνεται? Εκεί είναι το 80% πιθανότητα να βγει με κόφος το γατί. Πράγμα το οποίο δεν το θέλουμε. Γι' αυτό και επαναλαμβάνω, σε όλο τον κόσμο που πλέον ασχολούνται με τα dominant blue eyes, αποφεύγουν οι δύο γονείς να είναι dominant ή να φέρουν και οι δύο το γονίδιο, ασχέτως αν έχει βγει ή όχι στα μάτια. Επίσης, είναι πάρα πολύ πιθανή και η θνησιμότητα σε αυτές τις περιπτώσεις. Λυπάμαι που το λέω, αλλά ισχύει. Είναι πολύ αυστηρός αυτός ο κανόνας. Και φυσικά πρέπει όλοι όσοι ξεκινάνε τώρα να κάνουν dominant blue eyes να ρωτούν και να παίρνουν έτσι εγκυκλοπαιδικές γνώσεις από προηγούμενους που έχουν ασχοληθεί με αυτή την κατηγορία, ώστε να το κάνουν σωστά και όπως πρέπει για θέμα υγείας του γατιού. Λοιπόν, το συμπέρασμα τώρα. Απαιτείται προσεκτικός σχεδιασμός και πολύ υπεύθυνη εκτροφή, πάρα πολύ υπεύθυνη εκτροφή. Αν δηλαδή θέλει κάποιος ένα γατάκι καθαρό αιμοφιλής και πρέπει να είναι μία φορά αιτητικός με το τι έγγραφα θα πάρει από DNA και από αιματολογικές λοιμώδη που τα είπαμε και χτες, με τα dominant πρέπει να είναι πολύ πολύ περισσότερο. Και θα ήθελα τώρα στο τέλος να σας δείξω και το πρώτο British Dominant Blue Eye που έχει έρθει στην Ελλάδα. Και αν δεν κάνω λάθος, είναι και το δεύτερο σε ολόκληρη την Ευρώπη. Έχει έρθει ένα στη Γερμανία Dominant Blue Eye, British. Επαναλαμβάνω British, γιατί και σε άλλες φυλές έχουν έρθει κι άλλα. Όπως βλέπουμε, ένα chocolate γατί, ένα γατί με solid απόχρωση και έχει ένα μάτι μπλε και ένα μάτι καφέ. Η φωτογραφία που βλέπετε στην οθόνη είναι η γιαγιά του, η οποία επίσης είχε ένα μάτι μπλε και ένα μάτι. Θες να μιλήσεις? Και ένα μάτι καφέ. Και ο παππούς του, που δεν τον έχουμε στη μισή φωτογραφία, είχε δύο μάτια μπλε. Αυτό είναι ένα dominant και θα προσπαθήσω να το φέρω με τις προδιαγραφές του εξωτερικού σε όλο μου το πρόγραμμα της εκτροφής. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις? Έχει κάποιος κάποια ερώτηση που θέλει να... Έγινε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.